με τζόμπο μου πουλόπομ να χόρνες βάει πουλόπομ να χόρνες. Ξεργάτ καταλώμα, θα στη ξεργάτ καταλώμα, θα στον επεργόν δε χόρνες, τον επεργόν δε χόρνες. Ξεργάτ καταλώμα, θα στον επεργόν δε χόρνες, πάει τον επεργόν δε χόρνες, τον επεργόν δε χόρνες. Κλενίστηκε με τζεμ, κορμί κλενίστηκε με τζεμ, μη την καρδιά μου, βάει μη την καρδιά μου. Έλα μαριεύς να λες τόνε, και σπριναν τα μαλλία μου, βάει και σπριναν τα μαλλία μου, και σπριναν τα μαλλία μου. Αυτές οι εκπομπές μας αφήσαν εποχή, Βασίλη. Το ξέρω. Και τις έχουμε ευτυχώς στο αρχείο μας. Έτσι πρέπει. 52 εκπομπές από όλες τις περιοχές του πόντου. Και τα κείμενα και τα πάντα. Να σας πω και το άλλο. Αλλήμονό σας αν δεν τα είχατε κάνει. Τα έχουμε. Είχατε ευθύνη. Και έπρεπε κι άλλα να κάνει ο Στάθης, αλλά δεν έκανε. Τότε. Ο σταθμός που θα καταπόταν, Ο σταθμός θα είχε στο αρχείο και τα κατέστρεψε. Ένα μέρος έκανε CD, ένα μέρος. Έβγαλε ένα CD, πώς το λέει κι όλα. Πώς το λέει το CD, ο τίτλος του CD πώς είναι. Θα τιμωρήσω, δεν το θυμάσαι. Έτερον και Λιγερή. Έτερον και Λιγερή. Ναι. 3 με την Μαρχιακή Αυτοδιοίκηση. Ναι, μπράβο. Το ξέρω. Ένα μέρος που το άλλο το κατέστρεψε, αλλά ευτυχώς εμείς τα έχουμε. Τους είμαστε τους υπευθύνους. Πού είναι οι άλλες, 53 χαρά, πού είναι οι άλλες, πού είναι οι άλλες, είμαστε μόνο 15, πού είναι οι άλλες, πού είναι οι άλλες. Τις σβήσαν. Ούτε ως αποθηκάρις τι ικανή, ούτε ως αποθηκάρις τι ικανή. Και το σφάλμα του αδερφού μου ήταν τότε που ήταν κορυφή, έπρεπε να βγάλουμε τότε CD και δεν βγάλαμε. Ό,τι βγάζαμε. Και βγάλαμε τελευταίοι, καταϊδρωμένοι, δύο CD. Τελευταίοι. Που έπρεπε να βγάλουμε πρώτοι. Είναι αρκετοί τα δύο CD. Τότε που ήμασταν, ας πούμε, στο φόρτε της δουλειά. Και εγώ είχα τη φωνή μου και ο ίδιος το πεζελίδα και είχαμε χοροδία τότε. Πολύ ωραία χοροδία. 12μερή χοροδία είχαμε. Με κείμενα λαογραφικά, ιστορικά. Ευκαιρία. Βασίλη, θέλω τη συμβάσή σου. Με τον Ιωσήφ. Ο Ιωσήφ, ναι. Ο Βασίλη. Ναι. Και τον επίκειται η ηχογράφηση. Επίκειται η ηχογράφηση. Θέλουμε 2-3 φωνές ακόμη αντρικές. Αφού είσαι ψάλτης κι εσύ. Εγώ του το είπα. Εγώ κύριε Στάθη, σπούδασα βυζαντινή μουσική, έχω εδώ και 12-13 χρόνια από πτυχίο, από 2, αλλά έχει γύρω στα, πόσα να σας πω, 7-8 χρόνια που δεν ασχολούμαι την ψαλτική. Τα γνωρίζω, αλλά δεν ψάλω κάπου συστηματικά, ας πούμε. Αλλά με το τραγούδι ασχολούμαι. Στο σύλλογο μέσα, Ασχολείσαι. μαζί με το χορό που τους διδάσκω και το τραγούδι. Ωραία. Δηλαδή το χορευτικό, ένα ομάρ τραπεζουντέικο, μπορεί και να το χορεύει και να το τραγουδάει μαζί. Ένα τίκαργο μπορεί να το χορεύει και να το τραγουδάει μαζί. Σωστό. Και μάλιστα τους δίδαξα και ένα τραγούδι αυτό για το δικό σας είναι. Για πες. Ποιο. Τώρα να το θυμηθώ, τον Καϊτέ. Ποιο. Τι χώρος. Αέρια εγλίωρε. Αυτό το κάνει το τραγούδι του Αγγέλης. Ναι. Ναι, σε εκπομπές μας είπε και αυτό. Ναι, ξέρω. Εγώ θέλω από σένα το εξής. Αν γίνεται. Αν γίνεται. Επειδή είμαστε σήμερα αυτή τη στιγμή, επίκειται σε ένα μήνα, μην λίγο, μέσα στη χωριά, δύο χωρίς,
έστω 2 φορές τραγουδιατρικές. 5 ψάλτες έχουμε, Βασίλη, μέσα στη χοροδία μας. Όχι ακόμα, συνήθως. 10 φορές, 8 φορές. Δεν θέλω να πω, έχουμε 5 ψάλτες. Είναι ο Ιωσήφ, είναι ο Γεωργιάδης. 10 φορές, 8 φορές. Δεν θέλω να πω, έχουμε 5 ψάλτες. Είναι ο Ιωσήφ, είναι ο Γεωργιάδης, είναι ο Σταβασίλης. Αυτό, αν βολεύουν οι ώρες και οι μέρες, για μένα θα ήταν τιμή να έρθω. Εγώ ζητώ μια συμμόρφωση. Για μένα θα ήταν τιμή να έρθω. Θα δούμε ποια μέρα. Θα βρούμε με μια μέρα που να βολεύει. Εάν θέσω τον εαυτό μου υπό τα διαταγάσεις, θα είναι. Χαριτολογώντας το λέω υπό τα διαταγάσεις. Θα ήταν μεγάλη τιμή για μένα. Γιατί όχι. Όταν γίνεται κάτι σοβαρό, εγώ θέλω να συμμετέχω. Μήπως καμία φωνή ακόμα να γίνουν 2 φωνές. Έχεις υπόψη σου καλά 2 φορές ακόμα, ανδρικές. Από τον κύκλο σου, Πότε κλείνω. τον προσωπικό. Πρέπει να το σκεφτώ λίγο. Είναι καλά, σκέψου το. Από γυναίκες είμαστε φουλ, από άντρες λίγο πάσχομαι, αλλά έχουμε καλές φωνές, έχουμε 5 ψάλτες. Όταν στη χοροδία μέσα του παραδοσιακού τραγουδιού μπαίνουν οι ψάλτες, λίγο τα πράγματα είναι επικίνδυνα, ξέρετε. Όχι, όχι. Ο χωράρχης μας... Έχω γράψει φύλακες. Ναι, για να μην δίνουν χρώμα ψαλτικό. Όχι. Να έχεις εμπιστοσύνη. Έχω γράψει φύλακες. Το relax out. Ωραία. Το relax. Ο Ιωσήφ ο οποίος είναι καλός ψάλτης. Καταρχήν τα ομολογία. Δεν έβαλε ούτε ψαλμοδία. Είναι ψαλμοδίας. Έτσι, ναι. Το είδα στην τελευταία δουλειά που κάνετε, στο Μερία Μανά εκεί. Βλέπω, δεν έχει ψαλμοδία. Ο Χρήσανθος σε όλα τα τραγούδια, σε όλα τους δίσκους που έβγαλε, έχει τις κορώνες του. Στις εκπομπές του Στάδου δεν έχει καμία κορώνα. Δεν έχει, όντως. 2 χρόνια Οι συνεργάστηκε αστάθες τον χαμήλωνε. και ήταν τόσο πειθαρχικός ο Χρήσανθος. Πολύ πειθαρχημένος ήταν στις εκπομπές μας. Εγώ από τον Ιστακάρη μαγεύτηκα, ναι, έτσι. Και για να θέλω, δεν μπορώ να δώσω. Τα χέρια ήταν τότε, εγώ στο ψάχνω. Αυτό ποιος το είπε, Ο Ιωσήφ. ο Ιωσήφ. Μεγάλη κουβέντα. Ναι. Αυτός που έγραψε το πρώτο σου το CD από την Πατρίκαλα, αυτός είναι ψάτης, είναι και καθηγητής θεολόγος. Το έχεις αυτό το CD μας, Ποιο λέτε. Τον που πρώτο. βγάλαμε οι 2 μας. Με ευθύνη για την παράδοση. Δεν το έχεις, δεν το βάλουμε. Ναι, εγώ δεν ξέρω κασέτα αυτό. Όχι, κασέτα έχω κι εγώ. Αλλά όχι να το βάλουμε να το ακούσει. Να το βάλουμε. Παραδείγματος. Οι 2 μας είμαστε. Εκείνος είναι ψάτης και έβγαλε δημοτικά και λέει δεν μ' άρεσε εμένα γιατί γυρίζει η φωνή μου προς την ψατική. Αυτό είναι το πρώτο που βγάλαμε με το Στάθη, που παίζει η λύρα και τραγουδάμε οι 2 μας. Δεν το έχεις Που υπόψη. έχει το θάλασσα μόνο θάλασσα. Ναι, Αυτό το έχω. το έχεις. Α, το έχεις. Εντάξει. Αυτό είναι που Şiroto dokşardekşa ikemicim kakaniş Şiroto dokşardekşa ikemicim kakaniş Roşirato zevre Kole domile treliş Roşirato zevre Kole domile treliş Dokşardekşa murdolizi kembencim Dokşardekşa murdolizi kembencim Roşirato zevre Onuşi başesin Roşirato zevre Onuşi başesin Por la tía del álbum, el loco me dice